Και το πνεύμα της σου. Κατά Μάρκον και Ευαγγέλιο το ανάγνωσμα. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Ο καιρό εκείνο ήταν ο Ιησούς, γονέα της Γαλιλαίας και βαπτίστηκε ο Ιωάννου εις τον Ιορδάνη. Ευθέως αναβαίναν από του ύδατος, είδος κλεινωμένους στους ουρανούς, και το πνεύμα ως υπεριστερά. For the peace of the whole world, for the stability of the holy churches of God, and for the union of all, let us pray to the Lord. For our most Reverend Archbishop Nikitas, for the honored order of presbyters, for the diaconate in Christ, for the clergy and the people, let us pray to the Lord. Our most gracious sovereign Lord, King Charles, royal family, His Majesty's government, and all in civil authority, let us pray to the Lord. For them that travel by land or sea or in the air, for the sick and the afflicted, for the captives and for their salvation, let us pray to the Lord. Περάσουν της γης και τον εμφαλάσει μακράν, και ήλαιος γιονίμη εδέσποτα επί τις αμαρτίες ημών και ελέησον ημάς. Ελεήμων γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και σε τη δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Ο Κύριε, ή της Τριάδος εφανερώθη προσκύνησης, ο γάρ γεννήτωρος η φωνή προς εμαρτύρηση, αγάπητον σε Υιόν ονομάζουσα, και το πνεύμα εν είδη περιστεράς, ευεβαίου του λόγου το ασφαλές, ο επιφανής Χριστέ ο Θεός, και τον κόσμο φώτισας δόξασι. Εν Ιορδάνη βαπτιζομένος σου, Κύριε, ή της Τριάδος εφανερώθη προσκύνησης, Η φωνή προς εμαρτύρηση, αγάπητον σε Υιόν ονομάζουσα, και το πνεύμα εν είδη περιστεράς, επεμβαίου του λόγου το ασφαλές, ο επιφανής Χριστέ ο Θεός, και τον κόσμο φώτισας δόξασι. το φως το απρόσιτο. Ευλογία Κυρίου και έλεος έδεφη μας, και αυτού χάρτη και φιλανθρωπία πάντοτε νίκαια ή και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σε ο Θεός, ελπίσιμο δόξασι. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, απαντράγει ευλόγησον. Εν Ιορδάνη είπε ο Ιωάννου βαπτιστήνε καταδεξάμενος την ημών σωτηρία, Χριστός ο αληθινός Θεός ημών. Αναστάσευ νεκρόν Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες Παναχράντου και Παναμόμογες αυτού μητρός, και υπερμάχου στρατηγού, δυνάμει τιμίου και ζωπιού σταυρού, προστασίες των τιμίων επουρανίων δυνάμεων σωμάτων,
των Αγίων Ενδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων Πέτρου και Παύλου του Ρευνοβάμονος, των Αγίης Πατρός ημών Νικολάου, Αρχιεράρχου Μύρων και του Δαματουργού, προστάτου αφιλωμένων, των Αγίων Ενδόξων και Καλλινικών Μαρτύρων, των Οσίων και των Φόρων Πατέρων ημών, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης και πάντων των Αγίων, ευπρόσδεκτον πίσων τη δέησιν ημών. Αμήν. Χωρίς ημί την άφηση των παραπτωμάτων ημών. Αμήν. Ημάς και τους ενθαλάσσες τη σκέπη των πτερίγων σου. Αμήν. And all your homes for you and your loved ones and the whole city and the whole world eventually. God bless you all. Looking forward to seeing you at St. John's Hall. In a few minutes we'll gather there to have a little gathering all together, enjoy our refreshments. God bless you all. See you soon.